Καλημέρα σας. Ελπίζω να με ακούτε κανονικά. Η εισήγησή μου θα γίνει στα ελληνικά, προσπαθώντας να σεβαστώ ένα πνεύμα globalization, δηλαδή global και local μαζί. Global γιατί η εισήγησή μου είναι ήδη στα αγγλικά, γραμμένη, μπορείτε να τη μελετήσετε. Local γιατί βλέπω τους περισσότερους εδώ πέρα Έλληνες. Ποιο είναι το θέμα μου και γιατί αυτό το θέμα και όχι κάποιο άλλο. Όταν είδα την ανακοίνωση για τη δημιουργία του συγκεκριμένου συνεδρίου, είδα αυτό τον τίτλο. Προκλήσεις της φιλελεύθερης δημοκρατίας και σήμερα με κεφαλαία. Γιατί το σήμερα να είναι με κεφαλαία? Πάντοτε δεν είχε προκλήσεις η φιλελεύθερη δημοκρατία, φυσικά. Το σήμερα όμως είναι δικαιολογημένα με κεφαλαία. Γιατί τι συμβαίνει σήμερα? Σήμερα συμβαίνει κάτι το οποίο εδώ και πάρα πολλές δεκαετίες δεν το είχαμε βιώσει. Σε αυτή την εισήγηση προσπαθώ να συνθέσω, αν είναι δυνατόν, όλες τις διαστάσεις ενός τεράστιου παζλ, ενός καθρέφτη που έπεσε και έγινε θρύψαλα. Σήμερα ζούμε σε έναν κόσμο με θρύψαλα. Βέβαια αυτό δεν το συνειδητοποιούμε, διότι η καθημερινότητα, ξέρετε, δημιουργεί πάντοτε την αίσθηση ότι εξελίσσεται σε μία σειρά ήρεμη και αρμονική. Δεν βιώνουμε δηλαδή πολύ συχνά την κίνηση και την επανάσταση άμεσα, όπως δεν κατανοούμε ότι αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε πάνω σε ένα πλανήτη που έχει μία πολύ μεγάλη ταχύτητα περιστροφής και κινείται και μέσα στο ηλιακό σύστημα και το ηλιακό σύστημα κινείται μέσα στο σύμπαν. Όλοι έχουμε την αίσθηση ότι είμαστε ακίνητοι, καθισμένοι στην καρέκλα μας. Αυτό όμως είναι ψευδαίσθηση και έχει να κάνει με το ποιο είναι το σύστημα αναφοράς μας κάθε φορά. Βλέπω εδώ πέρα ότι έχουμε ακροατές μεγάλης ηλικιακής ποικιλίας. Και κατ' επέκταση, για κάθε έναν από εσάς, η δικιά του, ας το πούμε, γενιά και εποχή μπορεί να τον βοηθήσει να καταλάβει καλύτερα τις μετεξελίξεις του παγκόσμιου συστήματος. Από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο έως και σήμερα. Για να τα πω σύντομα και χωρίς να επεκταθώ, μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο ζήσαμε 4 βήματα σε αυτό που λέμε παγκόσμιο κοινωνικό-οικονομικό σύστημα. Το πρώτο ήταν η πρώτη μεταπολεμική περίοδος. Ξεκίνησε ο κόσμος μας καταστραμμένος από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, βρήκε έναν τρόπο να σταθεί στα πόδια του, στηρίχτηκε πάνω στην διάχυση του επωνομαζόμενου φορντισμού. Τι είναι ο φορντισμός? Μαζική παραγωγή από την μια μεριά και μαζική κατανάλωση από την άλλη. Ένας ισορροπημένος βηματισμός αναπτυξιακός. Σε αυτή την πρώτη περίοδο μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, υπό την αιγίδα και ενός κράτους πρόνοιας. Ήταν η εποχή που μας έλεγαν σε όλους εμάς τους φιλελεύθερους, περάσαν τα ψωμιά σας, τώρα κουμά το κάνει ο Κέινς. Η σοσιαλδημοκρατία και το κράτος πρόνοιας. Όντως αυτή η περίοδος έφτιαξε μία 30ετία για όλο τουλάχιστον το δυτικό κόσμο πολύ γρήγορης ανάπτυξης. Αυτό που λένε οι Γάλλοι, το 30 glorieuse, δηλαδή τα ένδοξα 30, από το 45 μέχρι το 70 κάτι. Αυτά τα 30 ένδοξα όμως και αυτή η πρώτη μεταπολεμικής περίοδος που συνοδεύτηκε από άνοδο των εξαγωγών, άνοιγμα των οικονομιών, ξαφνικά στη δεκαετία του 70, ας το πούμε έτσι, κλατάρι. Βρισκόμαστε σε μία φάση κρίσης. Μία φάση κρίσης η οποία σε κάποιο βαθμό μοιάζει, μας θυμίζει πράγματα που ζούμε και σήμερα, χωρίς όμως να σημαίνει ότι μιλάμε για την ίδια κρίση. Στη δεκαετία του 70 ξαφνικά τι βλέπουμε? Μέσα με αφορμές της εκρήξης των τιμών του πετρελαίου, τη διεθνή αναστάτωση, την αίσθηση ότι η αμερικάνικη ηγεμονία και η σταθερότητα βρισκόντουσαν σε μία φάση αμφισβήτησης, είδαμε ξαφνικά να ξεπετάγεται το θηρίο του στασιμοπληθωρισμού. Δηλαδή, την ίδια στιγμή έντονη ρυθμή πληθωρισμού και
σε όρους αναπτυξιακούς μια σχετική ατονία. Ανάδυση της ανεργίας. Και βέβαια εκεί καταραίουν πολλές βεβαιότητες. Μεταξύ αυτών και η καμπύλη του Φίλιπς που τι μας έλεγε. Μπορείτε να ανταλλάξετε. Θέλετε να μειώσετε την ανεργία, να πάρετε τις εκλογές. Δημόσιες δαπάνες, αυτό θα φουντώσει λίγο τον πληθωρισμό. Ή θέλετε να μειώσετε τον πληθωρισμό. Οκ. Μειώστε τις δημόσιες δαπάνες και τα ελλείμματα, αλλά να ξέρετε ότι αυτό θα τονώσει την ανεργία. Και φοβηθείτε τις εκλογές που έρχονται. Αυτό το πράγμα όμως πάβει. Γιατί σε αυτή τη φάση, σε πάρα πολλές δυτικές χώρες, προσπαθείς να τονώσει τη ζήτηση. Φουντώνει ο πληθωρισμός και η ανεργία δεν μειώνεται. Τις κάνεις τις εκλογές. Ή προσπαθείς να μειώσεις τον πληθωρισμό, στενεύοντας, φρενάροντας τη δημοσιονομική σου πολιτική, μειώνοντας τα ελλείμματα. Ούτε ο πληθωρισμός μειώνεται και η ανεργία φουντώνει. Δεν δουλεύανε τα εργαλεία. Και ξαφνικά ο κόσμος μας έπαψε πλέον να είναι κινσιανός. Κατά κάποιο τρόπο πήραμε την εκδίκησή μας. Ας το πούμε έτσι. Οι φιλελεύθεροι, λέγοντας ότι παιδιά, ακούστε να δείτε, αυτά που μας λέγατε ότι όλοι είμαστε κινσιανοί, ο Νίξον το είπε αυτό, δεν ισχύει πια. Το παγκόσμιο οικονομικό σύστημα και κυρίως οι χώρες της Δύσης ζοριστήκανε να βγουν από αυτή την κρίση. Εφαρμόζοντας νέες συνταγές πολιτικής. Μονιταριστικής κατεύθυνσης, αυτό που συνηθίσαμε να λέμε νεοφιλελευθερισμό, μία έννοια η οποία είναι πολύ κακοποιημένη, μία έννοια η οποία είναι εντελώς ασαφής και πολύ συχνά αυτό που λέμε νεοφιλελευθερισμός βρίσκεται σε σύγκρουση με την ουσία του φιλελευθερισμού. Στο βαθμό που περιλαμβάνει εθνικισμό, αύξηση των στρατιωτικών δαπανών, συντηρητικοποίηση της κοινωνίας. Αλλά αυτό είναι μια πολύ μεγάλη ιστορία που δεν θέλω να την ανοίξω, γιατί να την ανοίξω δεν πρόκειται να κλείσει. Ξεπερνιέται αυτή η κρίση και μπαίνουμε σε μια πάλι πολύ καλή εποχή, την εποχή της παγκοσμιοποίησης, που βέβαια οι περισσότεροι νομίζουν ότι ήταν μια τραγωδία. Ας πούμε, περάσαμε, πάμε στην κόλαση κατευθείαν. Δεν είναι καθόλου έτσι. Από το 80 μέχρι το 2008, αν το δεις ψύχραιμα, το πράγμα πήγε πάρα πολύ καλά. Σε διεθνείς όρους και όχι μόνο για τη Δύση. Χώρες οι οποίες θεωρούνται ως εκείνη την εποχή καταδικασμένες στην πείνα και στη φτώχεια, χώρες του τρίτου κόσμου, Κίνα, Ινδίες, Φιλιππίνες κτλ. Βρήκανε μία διαδρομή να αναπτυχθούν πολύ γρήγορα. Και βέβαια κατέρευσε ο μύθος που τι έλεγε. Τι είναι η παγκοσμιοποίηση? Είναι ένα κολπάκι των Αμερικάνων για να διατηρήσουν την εξουσία τους και να κρατήσουν τους φτωχούς φτωχούς. Άμα δε, η φτωχοί από το 80 μέχρι το 2008, και θα σας πω γιατί λέω 8, έγιναν όλο και πλουσιότεροι. Στη Δύση γίναν όλο και φτωχότεροι? Όχι. Αλλά δεν έγιναν όλο και πλουσιότεροι, όπως είχαν καλομάθει στα τραντουλογίες που σας είπα πριν. Εγώ λέω ότι αυτή η περίοδος της ανάπτυξης παγκοσμιοποίησης ξεκινάει από το 80. Οι πιο πολλοί πολιτικοί επιστήμονες συνάδελφοι λένε από το 89, από την κατάρρευση του τείχους του Βερολίνου. Εγώ πιστεύω ότι είναι από το 80, γιατί από εκεί ξεκινάει η φάση αναδιάρθρωσης του παγκόσμιου συστήματος, με κύρια αιχμή εκείνη την εποχή τις πολυεθνικές επιχειρήσεις, που προσπαθώντας να ξεφύγουν από τη συμπίεση των περιθωρίων κέρδους, αυτό που λέμε profit squeezing ας πούμε, επενδύουν στο εξωτερικό και πολυεθνικοποιούν πλέον τον καπιταλισμό. Το 89 βέβαια έρχεται η επισφράγιση. Να είναι καλά η μνήμη του Μιχαήλ Κορμπατσόφ, βοήθησε τον κόσμο μας να προχωρήσει. Παρότι ας πούμε ιστορικά δυστυχώς δεν συζητιέται πολύ συχνά, είναι μεγάλος μεταρρυθμιστής. Οι πιο πολλοί στην παλιά Σοβιετική Ένωση το θεωρούν προδότη, εγώ το θεωρώ ένα μεγάλο μεταρρυθμιστή που βοήθησε τον κόσμο μας να μεταξελιχθεί. Από το 80 και μετά, μέχρι το 2009, τα πράγματα πηγαίνανε καλά. Τι συνέβη το 8 και 9? Συνέβη μια μεγάλη χρηματοοικονομική κρίση, που ξεκίνησε στην Αμερική από την κρίση των υπόθηκων δανείων, κατάρρευση μεγάλων χρηματοπιστωτικών οργανισμών κτλ. Η οποία κακήν κακώς
Καταφέραμε να την αντιμετωπίσουμε, κατάφεραν να την αντιμετωπίσουν στην Αμερική, δεν καταφέραμε να την αντιμετωπίσουμε εμείς. Και βέβαια από τότε ξεκινάει το μακρύ σερί και της ελληνικής κρίσης. Μια κρίση, η οποία φυσικά η αιτία της δεν ήταν αυτή η διεθνής αναστάτωση. Η αιτία της ήταν ότι είμαστε ένα αδύνατο κοινωνικό-οικονομικό σύστημα που είχε προδιαγράψει τις συνθήκες για τη διαρθρωτική μεγάλη κρίση που πέρασε. Είναι όμως ότι και ο υπόλοιπος κόσμος, παρότι φαίνεται να ξέφυγε από αυτό το σοκ του 2009, δεν ξανασταθεροποιήθηκε. Ένα σερί εξελίξεων και οικονομικών και πολιτικών, από την Αραβική Άνοιξη στο Συριακό Πόλεμο και πιο πρόσφατα στην πανδημική κρίση, στη συνέχεια στο Ρουσο-Ουκρανικό Πόλεμο, ένα σερί γεγονότων στα τελευταία 15 χρόνια δείχνουν το εξής. Ότι σήμερα ζούμε σε μία εποχή μεταβατική. Αυτό που ξέραμε σαν μία παγκοσμιοποίηση που μοίραζε τα δώρα της, κυρίως τους περισσότερο φτωχούς, σταματάει να υπάρχει. Σήμερα ζούμε μία κρίση. Καταρχήν, τι είναι η κρίση? Τι να είναι η κρίση? Τι σημαίνει η κρίση? Είσαι σε ένα αεροπλάνο μέσα και ταξιδεύεις. Και ξαφνικά αρχίζουν οι κραδασμοί. Γιατί? Κενό αέρος. Αυτό το λες κρίση? Το λες κρίση όταν κουνιέται το αεροπλάνο? Εγώ δεν το λέω κρίση. Επειδή ταξιδεύω και πολύ με το αεροπλάνο, αλλά έτσι κι αλλιώς άμα ταρακουνιέται λιγάκι το αεροπλάνο είναι φυσιολογικό. Όταν δεις όμως στα δεξιά σου από το παράθυρο τον κινητήρα να βγάζει καπνό, ξέρεις ότι δεν είναι απλό ταρακούνημα. Εκεί είναι κρίση. Εκεί πλέον βλέπεις ότι το αεροπλάνο δεν ταρακουνιέται για λόγους συγκυριακούς, αλλά για λόγους δομικούς. Στις μέρες μας ζούμε σε μία φάση δομικής μετάβασης. Και γιατί? Όχι επειδή το θέλω να το λέω εγώ, αλλά γιατί? Σε όλα τα επίπεδα ανάλυσης, σε όλα που οφείλουμε να τα συνθέσουμε για να καταλάβουμε τι γίνεται, υπάρχουν ενδείξεις ποιοτικών αλλαγών. Δεν είναι απλά και μόνο ότι τα μεγέθη συσσωρεύονται με ένα διαφορετικό τρόπο σε όρους ποσότητας, αλλά ξαφνικά σαν να ξεχυλίζουν διάφορα ποτήρια. Ξεχυλίζει το ποτήρι του πώς αντιλαμβανόμαστε τον ξένο. Για το πολύ ενδιαφέρον άρθρο. Τον ξένο δεν μας νοιάζει και τόσο πολύ, μας νοιάζει ο ντόπιος στα μέσα μαζικής επικοινωνίας. Ξεχυλίζει το ποτήρι στο πώς αντιλαμβανόμαστε την έννοια του προστατευτισμού. Δηλαδή, ξαναγίνονται κατά κάποιον τρόπο της μόδας λογικές που λένε ας διεκδικήσει η Ελλάδα την εφτάρκειά της. Δηλαδή, να γυρίσουμε στη Γεωργία. Άμα γυρίσεις, φίλε μου, στη Γεωργία όμως, θα βγάζεις 2 πατάτες την ημέρα και θα πρέπει να είσαι και ευτυχής. Άλλα μηνύματα από το χώρο το κοινωνικό. Δηλαδή, παράδειγμα, πρέπει να αποτινάξουμε το ζυγό της καριέρας, λένε κάποιοι νέοι. Παλιά δεν λέγανε αυτό το πράγμα. Ποιο ζυγό? Η καριέρα μπορεί να είναι ζυγός. Επιλογή σου είναι. Σε όλα τα επίπεδα, κοινωνία, πολιτική, θεσμικό επίπεδο, σε όλα τα σημεία βλέπεις το πράγμα να ταρακουνιέται. Και νέες διαστάσεις αναδύονται. Διαστάσεις που οι επιμέρους από αυτές τις εισηγήσεις που έχετε στο ωραίο σας συνέδριο διαπιστώνουν. Το μεγάλο ερώτημα είναι πώς όλα αυτά τα επιμέρους μπορούν μεταξύ τους να δεθούν έτσι ώστε να έχεις μία εικόνα ολοκληρωμένη. Πώς επιμέρους ψηφίδες στις πραγματικότητες μπορείς να τις συνθέσεις. Και αυτή η σύνθεση, σας βεβαιώ, εύκολη δεν είναι. Γιατί μπορεί να είναι σχετικά εφικτό να δεις κομματάκια της πραγματικότητας σε συγκεκριμένα πεδία, να δεις πώς αυτά τα πεδία όμως μεταξύ τους συνδέονται, εύκολο δεν είναι. Και βέβαια, οι οικονομολόγοι όπως εγώ, συνήθως έχουμε ποια συνήθεια? Ψάχνουμε μονάχα εκεί που μπορούμε να δούμε πολύ καθαρά και με μεγάλη σιγουριά. Ας πούμε, παρκάρεις το αυτοκίνητο σου το βράδυ, βγαίνεις, μετά από 100 μέτρα φτάνεις στην πόρτα και διαπιστώνεις ότι έχεις χάσει τα κλειδιά σου. Κάπου έπεσαν στη διαδρομή. Ο συμβατικός οικονομολόγος τι κάνει?
πηγαίνει κάτω από το φως του δρόμου, τη λάμπα και ψάχνει. Και βέβαια τον ρωτάς, γιατί ψάχνεις εκεί? 100 μέτρα είναι η απόσταση. Κάτω από τη λάμπα ψάχνεις. Λέει, ρε φίλε, μόνο κάτω από τη λάμπα μπορώ να δω. Γι' αυτό ψάχνω κάτω από τη λάμπα. Βέβαια, όπως καταλαβαίνετε, με μια τέτοια λογική σπάνια βρίσκει τα κλειδιά. Εγώ και οι συνεργάτες μου, και κυρίως ο Δημοσθένος Χατζηνικολάου, ένας αξιολογότατος νέος επιστήμονας, υποψήφιος διδάκτοράς μου από τη Θεσσαλονίκη, δεν κατάφερε να είναι σήμερα μαζί μας, διότι αυτή τη στιγμή διδάσκει σε ένα κολέγιο στη Θεσσαλονίκη. Εγώ και η ομάδα μου προσπαθήσαμε να πάμε λιγάκι προς τα πιο σκοτεινά, ας το πούμε. Προσπαθήσαμε δηλαδή να εξετάσουμε αυτό που συμβαίνει σε όρους διεθνούς πολιτικής οικονομίας. Συνδυάζοντας δηλαδή διαστάσεις τόσο πολιτικής όσο και οικονομίας. Κατανοώντας και τις θεσμικές διαφοροποίησεις και καταλαβαίνοντας ότι έχουμε μπροστά μας μία τεράστια ποικιλία επιμέρους καπιταλισμών. Ένα λάθος που συχνά γίνεται είναι να λέμε ο καπιταλισμός, ο σοσιαλισμός. Δεν είναι έτσι. Υπάρχουν πάρα πολλοί καπιταλισμοί. Όπως υπήρχαν στο παρελθόν και πολλοί σοσιαλισμοί. Όπως υπήρχαν και πολλές φεουδαρχίες. Λοιπόν, αυτή η ποικιλία των καπιταλισμών στις μέρες μας φαίνεται ότι βρίσκεται σε μία φάση δραστικής μετάβασης. Πηγαίνουμε σε ένα κόσμο νέο. Λοιπόν, από τα βιογραφικά μας. Κύριε Βλάδε, να ενημερώσω ότι έχουμε ξεπεράσει τα 15 λεπτά. Τα ξεπέρασα. Οπότε δείτε. Μπράβο μου. Ωραία. Λοιπόν. Είμαστε μόνο στην περίληψη ακόμα. Δεν χρειάζεται, δεν το πάω τσουκουτσούκου, εγώ ξέρετε, πηδάω. Λοιπόν, ήδη σας έκανα μια εισαγωγή που μας βοηθάει να προχωρήσουμε γρήγορα. Τι ψάξαμε να βρούμε μαζί με το Δημοσθένη? Πράγμα το οποίο έχει οδηγήσει και την τελευταία διετία, τριετία σε κάμποσα ενδιαφέροντα, κατά την εκτίμησή μας τουλάχιστον paper, και κατά την εκτίμηση των εκδοτών των επιστημονικών περιοδικών, στα οποία προσπαθούμε να προσδιορίσουμε προς τα πού πάει αυτός ο νέος κόσμος. Πού πάμε δηλαδή? Κάτι το οποίο ψάχνοντας το θεωρήσαμε πάρα πολύ χρήσιμο για να καταλάβουμε τη νέα φάση της παγκοσμιοποίησης, είναι αυτή εδώ η προσέγγιση εδώ του Στρόμερ, που διατυπώθηκε μόλις το 2020 και μάλιστα μέσα σε μια δημοσίευση που δεν θα τη θεωρούσες, πώς να το πούμε, μνημιώδη και εμβληματική, σε ένα σχετικά μέτριο περιοδικό, σε ένα συλλογικό τόμο. Παρ' όλα αυτά, ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρουσα. Τι μας έλεγε αυτή η προσέγγιση? Μου φαίνεται ότι πηγαίνει ανάποδα από ό,τι θέλω να πάει. Μη στεναχωριέστε. Εδώ, sorry. Λοιπόν. Εδώ. Λοιπόν. Τι μας λέει ο Στρόμερ και οι συνεργάτες? Μέσα από μια πολύ ενδιαφέρουσα ανάλυση που διεκπεραιώθηκε σε ένα Ινστιτούτο Ερευνών, το A.T. Kearney. Μας λέει ότι από το 1989 έως το 2000 ζήσαμε μια πρώτη παγκοσμιοποίηση. Στην ουσία η πρώτη φάση μετά την κατάρρευση του Σοβιετικού μπλοκ που έδωσε τη δυνατότητα για μια φιλελευθεροποίηση στο παγκόσμιο σύστημα. Από το 2001 στο 2008 παρατηρήθηκε η μεγάλη τεκτονική αλλαγή που είναι στην ουσία η άνοδος των χωρών BRICS, δηλαδή Βραζιλία, Ρωσία, Ινδία, Κίνα και Νότιος Αφρική. Κυρίως Κίνα και φυσικά επίσης και Ινδία, όλο και περισσότερο. Αλλάζουν οι τεκτονικές πλάκες. Και βέβαια ξέρετε ότι όταν αλλάζουν οι τεκτονικές πλάκες, μεταξύ τους τρίβονται και γίνονται και σεισμοί. Πολλοί σεισμοί από το 9 και μετά. Μετά την χρηματοοικονομική κρίση, είχαμε την Αραβική Άνοιξη, είχαμε τον εμφύλιο πόλεμο στη Συρία και μπαίνουμε από το 2009 μας λένε και μετά
σε μία φάση έντονης ρευστότητας. Σαν να περνάει ο οργανισμός που λέμε παγκόσμιο σύστημα σε μία φάση εφηβείας ζώρικης. Ακόμα βρισκόμαστε από το 9 μέχρι το 23 σε αυτή τη φάση ενός περάσματος από την παιδική ηλικία της παγκοσμιοποίησης στην ενήλικη, αλλά είμαστε σε μία άγρια εφηβεία. Και τι μας λένε τελικά οι αναλυτές της AT Kearney? 4 σενάρια. Παγκοσμιοποίηση 3, πόλωση, νησιδοποίηση και συλλογικοποίηση. Λοιπόν, μπορώ να το δω καλύτερα από εδώ, γιατί μισό λεπτάκι. Λοιπόν, πολύ ωραία. Να τα σενάρια. 4. 2 οι διαστάσεις. Γεωπολιτική συνοχή, το political dimension μπορούμε να πούμε, και οικονομική ανάπτυξη. Οικονομική διάσταση. Πώς αυτά τα δύο συνδυάζονται? Το σενάριο το κόκκινο. Γυρίζουμε σε ένα κόσμο νησιδοποίησης, σπασίματος, fragmentation. Καθένας φροντίζει το εθνικό του συμφέρον. Οι δρόμοι κλείνουν, ο προστατευτισμός αναδύεται. Ένα σενάριο λιγότερο κακό, το μπλε, σε μία νέα πόλωση. Δημιουργία νέων δυνάμεων πόλωσης που αναδιατάσσουν και την περιφερειοποίηση. Ένα σενάριο ρομαντικό στα μάτια μου, αυτό που λέγεται συλλογικοποίηση. Σίγουρα αυτό το σενάριο το εκόλαψαν στο μυαλό τους οι αναλυτές, έχοντας πιθανώς ένα παρελθόν της φιλοσοφίας των hippies, που βέβαια μας μιλάει, ας πούμε, για προσπάθεια αντιμετώπισης κλιματικής αλλαγής, διάχυση της γνώσης, συμπεριληπτικότητα, ενδιαφέροντα στοιχεία, αλλά πολύ δύσκολα να επιτευχθούν. Και ένα σενάριο παγκοσμιοποίηση 3, που για μένα είναι το ζητούμενο, ένας δρόμος να επανανακαλύψουμε τις αρετές της παγκοσμιοποίησης πάνω σε μία νέα βάση. Με το που διαβάσαμε αυτό το άρθρο, κλικ, μας έκανε κλικ γιατί? Μας έκανε κλικ γιατί μας έδωσε τη δυνατότητα να αναδιατυπώσουμε αυτό που ήδη είχαμε στα σκαριά, μία προσέγγιση της εξέλιξης της διεθνούς πολιτικής οικονομίας, εμείς τρισδιάστατη. Γιατί εκτός από την πολιτική διάσταση και την οικονομική, προσωπικά εγώ και οι συνεργάτες μου θεωρούμε ότι και η τεχνολογική διάσταση, σαν μία αυτόνομη διάσταση, στα πλαίσια που αυτή εκφράζεται ως καινοτομική πρόοδος, είναι μία τρίτη μεταβλητή με τεράστια σημασία. Αναδιατυπώσαμε λοιπόν το σενάριο του AT Kearney σε την εξής λογική. Πιστεύοντας ότι το ζητούμενο είναι η επίτευξη ενός νέου ρεαλιστικού παγκόσμιου φιλελευθερισμού. Εύκολο να φτάσεις εκεί. Εύκολο να καταφέρει το παγκόσμιο σύστημα να ξεπεράσει τους εθνικισμούς, τις διασπάσεις, τον εθνικισμό. Δεν είναι εύκολο, αλλά εφικτό υπό συνθήκες είναι. Και μάλιστα αυτός όπως τον λέμε, νέος καινοτομικός και ρεαλιστικός φιλελευθερισμός, συμπίπτει με ένα σενάριο υψηλών επιδόσεων. Αυξημένη γεωπολιτική σταθερότητα, αυξημένη ρυθμή οικονομικής ανάπτυξης και μία διάχυση μεγάλη της τεχνολογικής πρόοδου. Για να φτάσεις σε αυτή την κορυφή, βέβαια, το πράγμα εύκολο δεν είναι. Για να φτάσεις σε αυτό το νέο ρεαλιστικό και καινοτομικό παγκόσμιο φιλελευθερισμό, πρέπει να επανατοποθετήσεις καταρχήν την έννοια του φιλελευθερισμού. Πρέπει να τον αποκαθάρισεις σε κάποιο βαθμό από τα συντηρητικά κατάλοιπα που του μετέφεραν προσεγγίσεις εθνικιστικές του νεοφιλελευθερισμού. Σίγουρα αυτό το μοντέλο απαιτεί ένα νέο ρεαλισμό. Ο κόσμος δεν είναι ρόδινος, ούτε επίπεδος. Ούτε όλος ο πλανήτης άμεσα θα οδηγηθεί και θα δοξάσει τις αρετές της φιλελεύθερης δημοκρατίας.
Πρέπει να κατανοήσουμε ότι υπάρχουν κομμάτια του κόσμου μας σήμερα που αυτά ούτε τα αντιλαμβάνονται που λέμε εμείς οι φιλελεύθεροι στη Δύση, αλλά ούτε και τα θέλουν. Και μία τρίτη διάσταση είναι η ανάγκη να καινοτομεί συνεχώς, όχι μόνο σε όρους τεχνολογίας, όχι σε όρους μηχανημάτων, αλλά και σε όρους θεσμών. Ανοίγοντας νέους δρόμους συνδυασμού του δημόσιου και του ιδιωτικού ενδιαφέροντος. Αυτά είχα να σας πω. Δυστυχώς δεν κατάφερα να είμαι όσο σύντομος θα ήθελα, αλλά με χαρά θα υποδεχτώ τα ερωτήματά σας. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Βλάβο. Μπορώ να σας απαντήσω και καθημερινά. Ακριβώς αυτό. Έχουμε μέχρι το μεσημεριανό μας, έχουμε χρόνο και για συζήτηση. I'm going to switch again to English, so we will take questions from the audience now. And does anybody you have? Okay. Please state your name and the person to whom you want to address your question. My name is Konstantinos Kouradakis, and if you allow me, the first question I want to be in Greece, because my English is No not... problem. Yes, of course. Okay. Θέλω να ρωτήσω τον κύριο Βλασερό και τον κύριο Λάμπα, αν στο μοντέλο αυτό συγκρίναμε δύο διαφορετικά πράγματα. Με την έννοια ότι εγώ προσωπικά είχα ταξιδέψει με αυτό το τρένο πριν το ατύχημα, πριν ένα μήνα. Κάποιοι από εμάς είχαμε και συναδέλφους, συγγενείς, που εγώ προσωπικά 5 συναδέλφους οι οποίοι γλίτωσαν. Άρα υπάρχει άλλη συναισθηματική φόρτιση σε ένα ατύχημα, εν πάση περιπτώσει, που αφορά κάποιους δικούς ανθρώπους και σε ένα άλλο ατύχημα που δεν τους ξέρεις. Δηλαδή είναι σαν να χάνω έναν ξάδερφό μου και με βαραίνει περισσότερο, το συζητάω περισσότερο, και σαν να ακούω ότι σε ένα παραδίπλα χωριό, ξέρω εγώ, σκοτώθηκε ένας άνθρωπος. Άρα μήπως είναι διαφορετικά οι συγκρίσεις, διαφορετικά τα μοντέλα. And one other question in English for Mohammed and Christos. Can TikTok be a weapon for democracy, to protect democracy? Can we reverse and use this power for us? Μια χαρά είναι τα αγγλικά σας. Λοιπόν, ωραία. Ο κύριος με το γκρι. Ναι, προτείνω να πάρουμε τις ερωτήσεις όλες. Ναι, παρακαλώ. Αργότερα στον κύριο Μπίτρο και πίσω ο κύριος με το μαύρο. Ευχαριστώ. Excellent presentations from all of you. My name is Fivos Mavridis. I was in the same university with the first presenters, New York University, Abu Dhabi. I wish to state that, first of all, I just will put Professor Vlada's presentation together with some yesterday presentations as just a reiteration of harsh realities which don't really take room for question in my mind. But I do have a question for the first presenters, and I do have an objection, if you would allow me, to the second one, so which follows very much on Mr. Kouradakis' point. Now, to my first question to Mr. Menesiotis and Mr. Karokapta. I wish to state that I was recently in a phone call with my aunt, who is a bit older, and as you can imagine, nowadays, instead of talking about life, you mostly provide IT support to your relatives, and she was trying to guide me through helping her in Facebook's new subscription policy, where you either subscribe or you accept that your data will be used by Facebook for marketing, cookies, etc. Therefore, this is something that it's not only by TikTok. It is something that happens all the time. Has been happening since all of the gags, I would call them, Google, Apple, long time. So, given that users do not actually have any access to their viewers' data, perhaps if we simply prevent TikTok from selling or using such data, is a solution instead of just banning it altogether. Because, for example, since TikTok cannot really sell, I don't know, our Prime Minister's media team the viewers' data, so that he can do some polling for TikTok, perhaps we don't really have a problem at all. Now, to what I mentioned is an objection. I was actually disappointed that you didn't really include this point at your last slide about the limitations of your study.
I call external confounding variables. And actually, I have to congratulate you because the quantitative methodology that you followed is actually very, very good. But the Tempe accident involves a failure of state-owned mechanisms, whereas the Pylos boat accident is an entirely different matter and also has the two external variables, as I mentioned, of it, first of all, not being state-owned at all. Our government has no, no stake in that. Mr. Karmanlis would not have retired, retired if the train was owned by. He resigned. Yeah, resigned. Right, resigned. If the train was state-owned, or if it was with a private company. Yeah. And also that there has been some desensitization and saturation in terms of refugee and migration matters. So I don't know whether you can really compare the two. You mentioned that you want to add more newspapers, of course, yes, but maybe we should find a better example. And please, I do not mean to discard this research endeavor. It's actually very, very useful, and you're both academics. You know the questions of validity much better than I do, but you can understand that I owe my own professors to make this comment. And I choose to make it public because I just think that such objections are valuable in the contents of such a conference. Thank you. Thank you. Mr. Petros. Thank you. I'm George Petros, and I found the talk by Professor Vlados very insightful. My question is that the crisis we see comes from the slow growth of consumption in Western-type democracies. This is natural because as the population declines, and population declines across the globe, the growth rate in Western-type democracies is coming down. Therefore, consumption must increase everywhere else aside of developed, advanced countries. So my question is this: will democracies be able to adjust, to teach people that growth has to level off somewhere and just go to Africa or to Asia? And how can democracies teach people this international allegiance? Citizens in the States, in Europe, have to demonstrate some allegiance. Otherwise, they are not going to be able to stop immigration. So, Professor Vlados, do you see any prospect for democracies being able to adjust? I'm very pessimistic about that. That's why I ask. Χαίρετε. Εγώ θα ήθελα να επεκτείνω την ερώτηση την πρώτη ερώτηση προς τους δεύτερους. Ακούγεται τώρα? Ωραία. Εγώ θα ήθελα να επεκτείνω την πρώτη ερώτηση που έγινε προς τους δεύτερους ομιλητές σχετικά με το αν είναι δύο ανώμια πράγματα αυτά που συγκρίθηκαν. Αρχικά, όσον αφορά το δυστύχημα στα Τέμπη, τώρα, ωραία. Σχετικά με το δυστύχημα στα Τέμπη, ότι είναι κάτι το οποίο το τρένο το χρησιμοποιούσαμε όλοι. Σε αντίθεση με το ναυάγιο, κανείς δεν μπαίνει σε ένα υπερφορτωμένο πλοίο. Υπό άγνωστες συνθήκες όπως μπήκαν οι άνθρωποι, άρα ίσως να μην μπορούμε να ταυτιστούμε με αυτό. Αλλά μία άλλη Το ένα ήρθε σε μια προεκλογική περίοδο, σε συνέχεια και του σκανδάλου των υποκλοπών, υπάρχοντας μια εικόνα ότι μπορεί να καταρρεύσει η κυβέρνηση από αυτό και μπλέκοντας το όνομα ενός υπουργού με ένα βαρύ πολιτικό όνομα.
Ενώ το δεύτερο, το ναυάγιο, πέρα ότι δεν υπήρχε κάποια ευθύνη άμεση τουλάχιστον προφανή κάποιου κυβερνητικού στελέχους, ήρθε σε μια περίοδο μετεκλογική, με ένα αποτέλεσμα που σίγουρα κανείς δεν περίμενε, και απλά περιμένοντας τις δεύτερες εκλογές για να αποτέλεσμα των προηγουμένων εκλογών. Οπότε ίσως και αυτό να παίζει το ρόλο του στο πόσο καλύφθηκε από τα μίντια. Αυτά. Μπορώ να μιλήσω στα ελληνικά? Ωραία. Ευχαριστήσω για τις παρουσιάσεις όλους τους ομιλητές. Μια απλή παρατήρηση θέλω να κάνω μόνο, δεν είναι ερώτηση. Στον κύριο Μοχάμετ και στον κύριο Χρήστο, πριν από 2,5 περίπου ώρες, η Ελληνική Υπηρεσία Πληροφοριών... Yeah, you kind of have to speak in English. I'll try to speak English. Okay. Just an update for Mohammed and Christos. Thank you very much for your presentation. Just 2.5 hours ago, the Greek NSA issued an official warning to all. So things are presented, as well as there is another issue, maybe for future research, the eBay alternative called Temu, which has also been depicted as extracting people's data and using them for I don't know, purposes. Another thing that you didn't mention, but I'm sure you're very well aware of that, is that you didn't use the term social profiling, which can be extensively used for winning or losing elections. So there's no question for, taken into account. A very brief question to Mr. Lambas and Mr. Vlaseros. Does your research tell us anything about the correlation of the discourse analysis, the content analysis, and the credibility of such sources, or is it something to completely different concepts? Thank you. Great. I would say Mr. Vlados will answer first, since we have only one question. Please be brief this time. Yes. Very brief. Καταρχήν να ευχαριστήσω. One more question. Yes. So Please open. Yeah. So you showed the economic growth and the geopolitical coherence. Yeah. And actually there were 4 options in actually there were 3 options in the 3 quadrants, and one to join them that is probably the tension between them. What about the bottom right quadrant? Why is there an alternative missing there? Obviously there is a point. Πολύ ωραία ερωτήματα. Θα απαντήσω καταρχήν στον αγαπητό δόκτωρα Μπίτρο, που έχει δίκιο λέγοντας ότι βρισκόμαστε σε μια φάση που σε διεθνείς όρους και κυρίως στις δυτικές κοινωνίες βλέπουμε μια σχετικά ατονία στην τόνωση αφενός μεν της κατανάλωσης, αλλά αφετέρου και κάποιων επενδύσεων. Αυτό είναι αληθές, αλλά για μένα το σημαντικότερο δεν είναι τόσο η μείωση σε όρους ποσότητας, όσο η ποιοτική ανατοποθέτηση. Δεν παράγουμε πλέον με τον τρόπο που παρήγαμε σαν πλανήτης, αλλά και σαν Δύση πριν από 10-15 χρόνια, και σίγουρα δεν καταναλώνουμε και δεν πρέπει να καταναλώνουμε με τον ίδιο τρόπο. Χρειάζεται να επανεξισορροπήσουμε και το καταναλωτικό μας πρότυπο και το παραγωγικό. Σεβόμενοι και άλλες πλέον διαστάσεις, όπως η διατηρησιμότητα όχι μόνο σε όρους περιβαλλοντικούς, αλλά και σε όρους κοινωνικούς και σε όρους χωρικούς. Πρέπει να περάσουμε δηλαδή σε μια κατάσταση πραγμάτων που οι ανισορροπίες να μην αποτελούν σημεία νέων εντάσεων. Στο ακαθόδες δε ζήτημα για την μετανάστευση, η δικιά μου η άποψη ίσως να διαφοροποιείται λιγάκι από την άποψη πολλών φίλων που θεωρούν τον εαυτό τους φιλελεύθερο. Εγώ πιστεύω ότι όπως ένας φιλελεύθερος δεν μπορεί να υποστηρίζει εμπόδια στη ροή κεφαλαίων, αγαθών
υπηρεσιών, έτσι δεν μπορεί να υποστηρίζει και εμπόδια και στη μετακίνηση ανθρώπων. Τώρα θα μου πείτε ναι, αλλά αν ανοίξουμε τις πόρτες, αυτό δεν δημιουργεί συνθήκες για μια πολιτισμική αλλίωση. Σαν φιλελεύθερος, τη λέξη αλλίωση δεν τη θεωρώ, πώς να το πούμε, κακιά λέξη. Μυστηριωδώς το μπαστάρδεμα εμένα μ' αρέσει. Και μ' αρέσει γιατί είμαι φιλελεύθερος. Μ' αρέσει το μπαστάρδεμα στο πιάτο μου, και αυτό τρώω και κινέζικα, παρότι με πειράζουν λιγάκι. Μ' αρέσει το μπαστάρδεμα στην οθόνη μου, γι' αυτό βλέπω και γαλλικές ταινίες. Μ' αρέσει το μπαστάρδεμα στις παρέες μου, γι' αυτό έχω και φίλους από την Δυτική Αφρική. Και δεν φοβάμαι την πολιτισμική αλλίωση μιας δημοκρατίας. Η δημοκρατία είναι μια μεγάλη χωάνη που καταφέρνει να αλέθει τη βία, να την κάνει λόγο. Και αυτό από την εποχή του Περικλή, που στον επιτάφιο του τι είπε, μη μας θεωρείτε, εκλαϊκεύω και μεταποιώ, μη μας θεωρείτε λαπάδες άμα τους Αθηναίους, αλλά είμαστε ανοιχτοί στους ξένους. Ας δούνε, ας ακούσουνε, ας μας μιμηθούνε. Και αν χρειαστεί να μετρηθούμε στον πόλεμο, παρότι εμείς ούτε γυμναζόμαστε, ούτε κάνουμε ζιουζίτσου, αν χρειαστεί στον πόλεμο, ας μετρηθούμε. Και η δημοκρατία και ο φιλελευθερισμός και πάλι θα νικήσουν. That's all. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Προσέξτε, ποτέ δεν μίλησα για ένα κόσμο ιδανικό και ρομαντικό. Η σφαγή υπάρχει από τη στιγμή που γεννηθήκαμε σε ένα κόσμο που δεν είναι αυθονίας. Ζούμε σε ένα scarcity world, έτσι, σε ένα κόσμο στενότητας. Και από εκεί πηγάζει και η εξουσία, από εκεί πηγάζει και η οικονομία. Τώρα, γιατί να μην ζούμε σε ένα κόσμο αυθονίας, θα τολμούσα να αναρωτηθώ ή να θέσω το ερώτημα στο Θεό, και ίσως και να το θέτω, το πρόβλημα θα ξεκινούσε αν ο Θεός άρχιζε και με απαντούσε. Έτσι, ευχαριστώ. Κύριος Βλάδος είναι σαρωτικός, όπως πάντα. Λοιπόν, κύριος Λάμπας και κύριος Βλασερός, please. In whatever language you prefer. Thank you very much for your questions. The issue of comparability, it would make sense if we were comparing public perception